δουλειά σε πολλά νοικοκυριά βάζει ακρίβεια, με τις ανατιμήσεις να εξακολουθούν να προκαλούν πονοκέφαλο σε καταναλωτές και σε επίπεδο κριτής. Τα αυξημένα κόστη τροφίμων σε συνδυασμό με τους χαμηλούς μισθούς και τα περιορισμένα έσοδα συντελούν ένα δυσεπίλητο πρόβλημα για αρκετούς πολίτες. Το ίδιο ψωνίσετε με παλιά? Όχι βέβαια, είναι πολύ ακριβά τώρα. Πολύ, πάρα πολύ. Εμείς συνταξιούχοι δεν βγαίνουμε. Πότε είναι ψηλά η κίνηση, πότε χαμηλά. Και όσο τελειώνει ο μήνας είναι πιο δύσκολα. Στην αρχή του μήνα που πληρώνεται ο κόσμος έχει πιο πολύ κίνηση. Πριορίζεις τις ποσότητες, γιατί το να φας είναι καθημερινό. Δεν μπορείς να πεις σήμερα τρώω, αύριο δεν τρώω. Αλλά έχουν περιοριστεί πολλοί ποσότητες. Καταστηματάρχες και εργαζόμενοι σε φρουταγορές του Ηρακλείου διαπιστώνουν πως η αγοραστική δύναμη των πολιτών είναι περιορισμένη και οι ίδιοι προσπαθούν όσο μπορούν να συγκρατούν τις τιμές στη σκιά των αλυσιδωτών επιπτώσεων της ακρίβειας που επηρεάζει και τον τζίρο τους. Εγώ συγκρατάω πολύ την τιμή γιατί τα φέρνω μόνος μου από πάνω και δεν έχω μεσάζοντες. Το μεταφορικό, και γι' αυτό το λόγο τα πουλάμε λίγο πιο φθηνά, ας πούμε. Προσπαθούμε να τις κρατήσουμε, αλλά είναι λίγο δύσκολο αυτό, γιατί και μας τρέχουν τα έξοδα, ενίκεια, εύκα. Παρ' όλα αυτά ο κόσμος δυσκολεύεται, όχι λόγω ανατιμήσεων, λόγω του μισθού που έχει μείνει σε χαμηλά επίπεδα. Υπάρχει ελάχιστο κέρδος. Δεν μπορείς να κερδίσεις πάρα πολλά από 10 ή 12 ή 15 ευρώ, γιατί πρέπει να το κρατήσεις όσο πιο χαμηλά γίνεται, να μπορεί ο άλλος ο καταναλωτής να το αγοράσει. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελστά, το Απρίλιο έκλεισε με αύξηση στον δείκτη τιμών τροφίμων της Ελλάδας κατά 5,3%, ενώ στην υπόλοιπη Ευρωζώνη αυξήθηκε μόλις κατά 1,9%. Πάνω από την Ελλάδα στη λίστα είναι μόνο η Μάλτα, όπου ο πληθωρισμός τροφίμων είναι στο 5,9%. Στην τρίτη θέση βρίσκεται η Ισπανία και ακολουθεί η Κροατία. Τα κόστη ενέργειας, τα πάγια, τα κόστη του Δήμου που έχουν ανέβει, όλα αυτά δεν μπορούν να συγκρατήσουν τις τιμές στις καταστηματάρχες. Το Πάσχα ήταν αυξημένη η κινητικότητα, τώρα πάλι ο κόσμος μαζεύεται. Θεωρείτε ότι υπάρχει διαφορά στην τιμή από το χωράφι στο ράφι? Πολύ τεράστια. Τεράστια. Ενδεικτικά, οι τιμές στα κεράσια σε φρουταγορές του Ηρακλείου κυμαίνονται από 3 έως 7,5 ευρώ, κάτι που σύμφωνα με επιχειρηματίες οφείλεται στην περιορισμένη ποσότητά τους στην αγορά και εκτιμάται πως η τιμή τους θα ομαλοποιηθεί το επόμενο διάστημα. Θα βρεις κεράσια που αγοράζουμε εμείς, ας πούμε, οι προμηθευτές, από 3 ευρώ μέχρι και 6,5 ευρώ, μέχρι και 7,5 ευρώ. Εξαρτάται τι θες να πάρεις. Φέτος δεν έχει πολλά. Διότι δεν δέσαν τα κεράσια όλα, δεν είχε βροχοπτώσεις. Γι' αυτό έχει επηρεάσει την τιμή. Έχει επηρεάσει πολύ την τιμή του. Εντάξει, τώρα δεν έχει κεράσια. Άμα δεις στη λαχαναγορά, ας πούμε, ενώ έπρεπε να έρθουν 10 μπαλέτες, έρθει 1-2. Συγκεκριμένα, εμείς θα έχουμε 7,80. Είναι αλφα ποιότητα, έχει διάφορες διαλογής κεράσια. Εγώ πιστεύω τώρα τα κεράσια θα συνέρθει η τιμή τους, που θα βγουν οι άλλες ποικιλίες. Οι καλοκαιρινές, γιατί τώρα είναι τα πρώιμα κεράσια αυτά, γι' αυτό είναι και λίγο ακριβά. Θα πρέπει ο κόσμος να καταλάβει ότι οι αγρότες είναι ένα κομμάτι της κοινωνίας. Πολίτες ζητούν στήριξη των οικοκυριών που πλήττονται από τα αυξημένα κόστη.